βγάζει πράγματα, περίμενε και εμένα, γι' αυτό γνωρίζεις. Φαντάζομαι στο πρόβλημα που έχω. Πως αν δεν έχει ο πρίγκιπας, σημεία δεν αντέχω, γι' αυτό σε παρακαλώ. Μου δίνεις ένα ρολόι θυμητήρι για να ξυπνάει η ώρα μου, κάνε μου. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα. Για νομίκη. Δεν θα θέλω να μπει χορευτική. Τώρα που το σκέφτομαι μου ήρθε μια ιδέα. Θα μπορώ να μοιράσουμε με τους καλλιτέχνες μας παρέα. Αλλά θέλω να τους το πω. Να το προκατηράσουν. Αν είναι πάρα πολύ, θα θέλω να μιλάσουν. Από καλούς από εμάς δεν βλέπετε. Μα ούτε και αυτή. Δεν την αυτή θέλουμε. Να σας πάσουμε τα νεύρα με χιλιάδες δαπαριέρες. Να σας σηκώσουμε τον τόπο. Να σηκώσουμε με τις δουλειές. Είναι κρατάνε στη βούρα, στο στήλο. Παρακαλώ. كندا جيبي متى ما تخليها معي ولا سمعتني طلع عليه
Άντε μου Βασίλη, τι κάνει αυτό? Το μάθημα με φάνε μου από τα εκτελώ. Πλάκια η κόκκι μου σκουπίτσα. Να, και ο Λύκος πήρε ένα ξυπνητήρι. Τι ζητάει με τις πόρτες τις μαγικές? Που έτελε, τα τέλες μεταξιώτες. Κωνσταντίν. Κωνσταντίν. Όμως το είδαμε κι άλλοι που ήρθε ποτέ έλαψαν τον νόνο πυροτεχνημά σχολιάζονταν κατοχή. Χαμόγελο που είπαμε, γελάτε για χαμόγελο. Χαμόγελο, χαμόγελο. Έτσι, δώστε δάκρυ και το παίρνεις. Έλα και κάνει μαζί. Πίσω, πίσω για να μεγαλώσει το χαμόγελο μας. Τα κάλατα, όχι. عمر Να σας βλέπουμε για ελάτε, ανοίξτε το κύκλο. عمر عمر
κάτω στο ποπό. Και ο Άγιος Βασίλης, επειδή τα πήγατε όλοι σπουδαία, μπράβο σας, ο Άγιος Βασίλης που είναι ντυμένος, ο Άγιος Βασίλης δεν είναι ο πραγματικός, δεν το ξέρετε όλοι το φίλο μας. Είναι ηθοποιός σήμερα, είστε όλοι ηθοποιοί, θα μας μοιράσει ωραία δώρα. Λοιπόν, έλα. Να τον βοηθάω, ναι. Είστε λίγο. Άγιος Βασίλης δεν تعطيه هديته. هناك هم جايبين هدايا. بعطيه 3 يورو. أكثر ما حدا شافه. Επειδή παίρνοντας τα δώρα μπορεί να φεύγετε ένας-ένας, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να ευχηθώ χρόνια πολλά, καλές γιορτές, ό,τι καλύτερο. Φυσικά το σχολείο θα είναι αύριο και τη Δευτέρα ανοιχτό. Θέλω πραγματικά να ευχαριστήσω για την υποστήριξή σας, έτσι όλους αυτούς τους μήνες, και να ευχαριστήσω από καρδιάς για την πολύ αξία συνάδελφο μου, την τύχη φέτος. Ευχαριστώ. Καλή μας συνεργασία τα κάνει όλα, να το ξέρετε, γιατί οι συνθήκες είναι δύσκολες και είμαστε πολύ τυχερές που έχουμε μία την άλλη. Λοιπόν, για τη Μαριάννη. عمر. Στη Μαριάννη. Μαριάννη. Ναι, εδώ. Μαριάννη, το χεράκι σου. Την Ασμίνα. Πίσω, πίσω. مش عارف. هاي معلومات. Για τη Φωτεινή. Αλλά σας ξέρω. Την Αιγιώνα. Την Ασμίνα. Την Ιωάννα, Πετρούλη, Ιωάννα Πουσένα. Εδώ. Το Κωνσταντίνο. هاي صفحة جايبين هم هدايا. كده كندا. Την Άρτη. Την Κασιανή. Πιο δύσκολο ρόλο, ποντεμένος. Ζαχαρένια. Για το Πέτρο και το Μιχάλη. Στα δύο. Για τον Ιάσονα. Εδώ. Περιμένει υπομονή. Για τον Τζον. Για την Αλεξάνδρα. Εμείς θα πάρουμε δώρο. Όχι, όχι. Πάντα όχι. Ελάτε να πάρουμε και εμείς δώρο. Λοιπόν, έλα, ξεκινάμε με τα αστεράκια μας. Στη Λατινή, πολύ ωραία. Στη Κωνσταντίνα, στη Κυρατζή, στη Ρίγια, στη Κλώρια. Όλα σαν τα γρήγορα. Είναι δικό σου. Πήγαινε στη μάτια. Ανοίξε μια μητρούλα. Ανοίξε λίγο μια στα αυτοκούτα, πιάσαμε τα κορίτσια. Στην Χιονάτη, στην Κόκκινο Σκουπίτσα, στο Γιώργο, Κάτσε κάτω, μπράβο. στην